Πλησιάζει το πρώτο δημοτικό σχολείο με συνοδούς εκπαιδευτικούς την κυρία Γεωργία Καρπέλη και τον κύριο Ευστάθιο Σπιωτόπουλο. Θεσσαλία, Ήπειρο, Μακεδονία, Κρήτη και άλλα νησιά, οι Έλληνες ξεσηκώθηκαν και αγωνίζονταν για τη ελευθεριά τους. Είναι γενικός ο ξεσηκωμός και παράδειγμα τα κράτος ήταν υψηλά 2 μήνες αργότερα, η είδηση δεν κατέβαλε τους Έλληνες, αλλά με περισσότερο πείσμα συνέχισαν τον υπερπάντων αγώνα. Σχολείο με συνοδούς εκπαιδευτικούς τον κύριο Κολόη Αντώνιο και τον κύριο Τάψα Αναστάσιο.